Λοιπόν, είμαι η Τζέννη Μαυρίδη, είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πανελληνίου Φαρμακευτικού Συλλόγου για την παράταξη Νέος Δρόμος Φαρμακοποιών. Όχι, γιατί ήμουν. Συμπληρώνοντας τον κύριο Δαγρέ, το πρόγραμμα της συμπαράταξης Νέος Δρόμος Συμμαχία Φαρμακοποιών για το 2023-2026, θα προσθέσω κάποια πράγματα για το πρόγραμμα. Θα αναφερθώ πρώτα στο μεγάλο ζήτημα του εξυγχρονισμού του κώδικα φαρμακευτικής δεοντολογίας των φαρμακείων και θα αναγνωρίσουμε ότι υπήρχε μια θετική έκβαση σε σχέση με την ψήφιση του νόμου το Μάρτιο του 2023, που αφορούσε τα περί συστάσεως φαρμακευτικών συλλόγων που συνέβη η αντικατάσταση του 3601 από το 5041. Σειρά λοιπόν τώρα έχει αναπόφευκτα ο εξυγχρονισμός της φαρμακευτικής δεοντολογίας, καθώς από το 1993 έχουν αλλάξει πολλά. Πρωτίστως, λόγω της εξέλιξης της τεχνολογίας, των μηχανών αναζήτησης τύπου Scrooge, της δυνατότητας χορηγούμενης και όχι μόνο προβολής, της διαφήμισης μέσω διαδικτύου κλπ. Όλα αυτά πρέπει να μπουν επιτέλους σε ένα καλούπι. Ως παράταξη Νέος Δρόμος, Παύλα Συμμαχία Φαρμακοποιών, θα κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε να ολοκληρωθεί σύντομα και να υλοποιηθεί αυτή η προσπάθεια του Πανελληνίου. Εμείς από το 2016, στο πλαίσιο λειτουργίας Ειδικής Επιτροπής, έχουμε καταθέσει έτοιμη, αναλυτική και ολοκληρωμένη πρόταση, η οποία αντλεί έμπνευση και ιδέες και από τους εξυγχρονισμένους άλλους κώδικες δεοντολογίας επαγγελμάτων υγείας, όπως γιατρούς, φαρμακοποιούς, γιατρούς, οδοντιάτρους, φυσικοθεραπευτές. Έχουμε μελετήσει εντός και εκτός συνόρων κώδικες δεοντολογίας και είμαστε ως παράταξη έτοιμοι να προσφέρουμε γνώση, εμπειρία, για να φτάσουμε γρήγορα στο επιθυμητό, όπως είπα, αποτέλεσμα. Είναι ώρα να αυστηροποιηθούν οι έλεγχοι, να πέσουν πιθανά και πρόστιμα όσον αφορά τις διαφημιστικές καταχωρήσεις σε περιοδικά, εφημερίδες, ίντερνετ, κληρώσεις δώρων κλπ. Θα ήθελα όμως να το συνδέσω και με κάτι άλλο. Στις 19/12 του 2022, στο Διοικητικό Συμβούλιο του Πανελληνίου, ψηφίστηκε επιτροπή που θα ασχοληθεί με τις πιστοποιήσεις των e-shops. Πρόκειται για μια επιτροπή που έχει στόχο τη θεσμοθέτηση των διαδικασιών και ορίων σε σχέση με τη λειτουργία των e-shop. Η δημιουργία της επιτροπής προβλεπόταν νομοθετικά από το 2016, όμως μέχρι το Δεκέμβριο δεν είχε ακόμα συσταθεί. Είναι πενταμελής και με βάση τα σημερινά δεδομένα μετέχουν 3 από την πλειοψηφούσα παράταξη, οι υποφαινόμενοι για λογαριασμό του Νέου Δρόμου, καθώς και ο κύριος Κουτσούκης, πρόεδρος του Φαρμακευτικού Συλλόγου Λάρισσας, για λογαριασμό της παράταξής του. Μετέχουμε στο δουσού του ΙΔΕΑΦ επίσης και θέλω να σας το υπενθυμίσω μέσω των συμμετοχών του κυρίου Δαγρέ και εμού και παρακολουθούμε από κοντά τις εξελίξεις επιστημονικές και λοιπές και σε αυτό το όργανο. Με υπερηφάνεια δηλώνουμε ότι είμαστε πλέον μια δυναμική, δημιουργική, μεγάλη παράταξη, ισχυρή και εγγυημένης αποτελεσματικότητας. Ζητάμε την εμπιστοσύνη και τη στήριξη όλων των φαρμακοποιών. Είμαστε αποδεδειγμένα η παράταξη της συλλογικότητας και του αύριο στο σήμερα. Μπορούμε να δείξουμε το νέο δρόμο για το επάγγελμα του αύριο, το νέο δρόμο για το επάγγελμα λειτουργήμα του φαρμακοποιού. Σαν γυναίκα και τα τελευταία χρόνια σαν μοναδική γυναίκα στο Διοικητικό Συμβούλιο του Πανελληνίου, ζητώ τη στήριξη των συναδέλφων γυναικών για να συνεχίσω την προσπάθειά μου για τα ξεχωριστά δικαιώματα της γυναίκας, συζύγου, μητέρας, φαρμακοποιού. Σας ευχαριστώ πολύ.